Αυτό δεν το χάνω εγώ ποτέ. Κύριε συνάδελφοι στη Βουλή, κυρίες και κύριοι, νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, συμμαχήτριες και συμμαχητές στον αγώνα για να ξαναχτίσουμε την Ελλάδα μας και να την ξαναπάμε εκεί που πρέπει. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την πρόσκληση και να εκφράσω τη συγκίνηση και τη χαρά μου που είμαι σήμερα ανάμεσά σας. Σε μια περιοχή πανέμορφη, μοναδική, η οποία πράγματι πρέπει να αναδειχθεί και να αναδειχθεί πολύ περισσότερο, όχι μόνο για να στήσεις καλύτερα, αλλά για να τη χαίρονται όλοι οι Έλληνες πολύ περισσότερο από ότι τη χαίρονται, γιατί έτσι τις αξίζει. Τον Ιανουάριο του 2015, ο ελληνικός λαός έκανε μία επιλογή. Αποφάσισε ότι ήθελε να δοκιμάσει για πρώτη φορά τη διακυβέρνηση από την αριστερά. Πρώτη φορά αριστερά, λοιπόν, είπαν οι Έλληνες τον Ιανουάριο. Πέρασαν 7 μήνες, 8, και στις 20 Σεπτεμβρίου οδηγούμαστε ξανά στις κάλπες. Σοφότεροι, ελπίζω. Και τώρα, οι Έλληνες στις 20 Σεπτεμβρίου πρέπει να πούμε πολύ αποφασιστικά. Ποτέ ξανά αριστερά. Ποτέ. Να μην μας ξανατύχει αυτό που περάσαμε. Και θυμίζω, υπάρχει μία εξοργιστική στιγμή. Εξοργιστική. Όταν ακούμε τον κύριο Τσίπρα, πρωθυπουργός της, παραιτηθείς, αλλά πρωθυπουργός της, να λέει, ξέρετε, ήμασταν και λίγο άπειροι, δεν τα ξέραμε και καλά, τώρα όμως αποκτήσαμε εμπειρία. Στουκασίδι το κεφάλι. 50 δις πάνω στο χρέος μας κόστησε η εμπειρία του κυρίου Τσίπρα και της ΠΑΕΡ και 12 δις μέτρα. Αλλά αναρωτιέμαι ακριβώς, τι δεν ήξερε ο κύριος Τσίπρας και έπρεπε να πληρώσουμε αυτό το λογαριασμό για να τα μάθει. Δεν ήξερε ότι η χώρα πρέπει να χρηματοδοτηθεί. Δεν τον ρωτάγαμε πού θα βρει τα χρήματα για τη χρηματοδότησή της. Όλη εκείνη την φοβερή προεκλογική περίοδο που θυμάστε μας λέγανε ότι είμαστε τρομολάρμοι και ότι φέρουμε την καταστροφή και ότι όλα αυτά που λένε δεν θα γίνει. Θυμάστε που κάποια στιγμή κάποια στελέχη μας έλεγαν: κοιτάξτε, θα οδηγήσετε τις τράπεζες σε κλείσιμο. Τους λέγανε: τι είναι αυτά, φέρνουν την καταστροφή. Και κλείσανε οι τράπεζες, βέβαια. Αλλά λέω: τι δεν ήξερε ο κ. Τσίπρας. Δεν ήξερε ότι υπάρχει ανάγκη χρηματοδοτήσεως. Δεν ήξερε ότι χρειαζόμασταν 24 δις για να χρηματοδοτήσουμε την οικονομία μας μέσα στο 2015. Πώς δεν το ξέρει, ήταν στα βιβλία γραμμένο αυτό, ήταν έπρεπε να το δει. Δεν ήξερε ο κύριος Βαρουφάκης όταν έλεγε εγώ δεν την κλείνω την αξιολόγηση γιατί δεν χρειάζομαι τα 8 δις. Δεν ήξερε ότι δεν θα μπορεί να πληρώσει μισθούς και συντάξεις. Ότι δεν θα μπορούσε να πληρώσει τις υποχρεώσεις της χώρας. Ότι λήγανε ομόλογα τα οποία έπρεπε να πληρωθούν. Και ότι βεβαίως για να τα πληρώσει αυτά όλα θα κατέληγε να παίρνει τα ταμιακά διαθέσιμα που σημαίνει τι. Σημαίνει να μην εκτελεί τα έργα και τα μεγάλα έργα, αλλά και τα μικρότερα, να παγώνουν και επομένως με τη σειρά τους οι εργολάβοι να μην πληρώνουν τους προμηθευτές τους, να απολύουν εργαζόμενους, άρα να κάνει ύφεση. Δεν ήξερε ότι αφαιρώντας τα μιακά διαθέσιμα δεν θα μπορούσε να πληρώσει τους προμηθευτές του δημοσίου και άρα να έχει αυξήσει μέχρι σε αυτό το εφτάμινο κατά 25% τις ληξιπρόθεσμες οφειλές προς τους προμηθευτές του δημοσίου που βέβαια με τη σειρά τους δεν πληρώνανε τους δικούς τους προμηθευτές και απολύανε εργαζομένους και άρα έφτιαχνε ύφεση και ανεργία. Δεν το ήξερε αυτό. Και δεν ήξερε στο τέλος ότι το είχαν πει. Αν μείνεις εκτός προγράμματος, τότε στην πραγματικότητα διακόπτεται η χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας προς τις ελληνικές τράπεζες και οι τράπεζες θα κλείσουν. Του το είχε πει ο Ντράγκη, του το είχε πει ο Ολάντ,
Του το είχε πει η Μέρκελ, του το είχε πει ο Ντάιζεμπλουμ, του το είχε πει ο Γιούνκερ. Δεν υπήρξε κι άνθρωπος στον πλανήτη που δεν του το είπε. Το αγνώρισε και οι τράπεζες έκλεισαν. Άρα λοιπόν, γιατί ζητά την επιείκειά μας και ελαφρυντικά ο κύριος Τσίπρας? Τα ήξερε όλα, τα αγνώρισε, τα περιφρόνησε εξαιτίας της αριστερής του ιδεολειψίας και της φαντασίωσής του ότι δήθεν μπορεί να συγκρουστεί με ολόκληρο τον κόσμο. Ο κύριος Τσίπρας και η παρέα του είναι ένοχοι απέναντι στον ελληνικό λαό και δεν τους αξίζει κανένα μα κανένα ελαφρυντικό. Μας κατέστρεψαν για έναν και μόνο λόγο. Ακούστε, γιατί τα ακούω τώρα, το λένε οι του ΣΥΡΙΖΑ. Λέει, απέτυχε. Δεν υπάρχει κανένας να σας πει ότι πέτυχε, ούτε ένας. Ούτε οι βουλευτές τους δεν λένε ότι πέτυχαν. Και οι ίδιοι λένε ότι απέτυχαν. Αλλά τι λένε? Ναι, μεν αποτύχαμε, αλλά διαπραγματευτήκαμε σκληρά. Αλλά διαπραγματευτήκαμε τουλάχιστον 17 ώρες. Αλλά έβγαλε και έρπιτα το παιδί στο κύλος, άμα είδατε από το άγχος του την αγωνία. Και πάση περιπτώσει κάνανε ό,τι μπορούσαν. Άρα το ελαφρυντικό που ζητάνε ποιο είναι? Ότι προσπάθησαν πολύ. Απαντώ. Δεν ήρθανε ότι είναι άπειροι, γιατί σας είπα, τα ξέραν όλα. Δεν είναι επίσης ότι είναι ανίκανοι. Είναι. Αλλά εν προκειμένου δεν απέτυχαν λόγω ανικανότητας, γιατί εδώ δεν χρειάζεται μεγάλη φαντασία για να καταλάβεις ότι αν δεν χρηματοδοτείς μια οικονομία θα την βουλιάξεις την ύφεση και θα την γυρίσεις στην ανεργία. Δεν χρειάζεται να είσαι κανένας μεγάλος γνώστης τίποτα σπουδαίων οικονομικών. Απλά πράγματα είναι αυτά. Τι έγινε λοιπόν στην πραγματικότητα? Τι είναι εκείνο που τους οδήγησε στην αποτυχία? Και γιατί αυτή η αποτυχία θα συνεχίζει στο διηνεκές? Αυτό που τους οδήγησε στην αποτυχία δεν είναι ούτε καν η λάθος εκτίμηση, λέει, των συσχετισμών δυνάμεων στην Ευρώπη. Δεν κατάλαβα τι δεν ήξεραν ως προς αυτό. Δεν ήξεραν ότι η Γερμανία είναι κρατεά δύναμη, ότι η Γαλλία είναι πολύ ισχυρή, ότι το σύνολο των ευρωπαϊκών χωρών φτιάχνουν ένα σύμπλοκο πάρα πολύ δυνατό στον κόσμο? Δεν ήξεραν ότι η Ελλάδα είναι το 0,3% της ΑΕΠ, του ΑΕΠ του κόσμου και είναι επίσης ένα ελάχιστο ποσοστό του εγχώριου, του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της Ευρώπης, της Ευρωζώνης, και ότι επομένως δεν έχουν μεγάλη διαπραγματευτική βαρύτητα, ειδικά όταν ζητάνε λεφτά, ειδικά όταν είναι μια χώρα που δεν έχει πρόσβαση στις αγοράς, ειδικά όταν είναι μια χώρα πολύτως εξαρτημένη από τη χρηματοδότησή τους? Τι δεν εκτίμησαν σωστά στο συσχετισμό δυνάμεων? Η απάντηση λοιπόν δεν είναι ότι ήταν άπειροι, ούτε ότι ήταν χαζοί, ούτε ότι ήταν ανίκανοι ως προς αυτό. Η απάντηση είναι διαφορετική. Είναι αριστερή. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και επομένως σκέφτονται σφαλμένα. Και επομένως κάνουν λάθος εκτίμηση. Και επομένως πιστεύουν ότι μπορούν, ακούστε τώρα φιλοδοξία, διότι εδώ έχει μεγάλη σημασία αυτό που ζήσαμε. Γιατί αν εκείνο, τώρα πίνω και νερό, το έκανε και ο Τσίπρας αυτό, είναι ένα θέμα. Από τότε που το έκανε και ο Τσίπρας, δεν το πάμε να πίνουμε και νερό, καταλάβατε. Διότι αυτό το οποίο έχει υπάρξει όλο αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα, αυτό πληρώσαμε, είναι τη φαντασίωση της αριστεράς. Ότι ανατρέπει το ευρωπαϊκό οικοδόμημα, ότι συγκρούεται με τον καπιταλισμό, ότι θα φτιάξει άλλο συσχετισμό δυνάμεων, ότι θα κάνει τη συμμαχία του Νότου και θα ανατρέψει την ηγεμονία της Γερμανίας, ότι ξαφνικά οι φτωχοί του κόσμου και οι καταπιεσμένοι της Ευρώπης και οι λαοί θα ξεσηκωθούν εναντίον των κακών καθεστώτων και θα τα ανατρέψουν. Και εξ αυτού του λόγου οδηγηθήκαμε σε αυτή την ακραία σύγκρουση και σήμερα, κυρίες και κύριοι, γι' αυτό μας ήρθε ο λογαριασμός των 12 δις στα μέτρα και των 50 δις στο χρέος. Πληρώνουμε την αριστερή φαντασίωση του κυρίου Τσίπρα και της παρέας του. Αυτός είναι ο λογαριασμός. Τους έφυγε όμως, είμαστε σίγουροι. Το λύσαμε αυτό. Εγκατελείφθη αυτή η αριστερή φαντασίωση. Ακούστε να σας πω, γιατί τώρα υπάρχει μια δεύτερη μεγάλη συζήτηση. Λέει, ωραία, αλλά τώρα τα κατάλαβα. Είδαν ότι δεν γίνεται και ναι μεν, δεν τήρησαν καμία υπόσχεση, λέγοντας εν συνειδητός ψέμα έκανε.
εν συγκριτήτως. Ουσιαστικά παρέπεισαν τον ελληνικό λαό ότι δίθεν ψηφίζοντάς τους θα απαλλαγεί από την ένθεια, θα αυξηθεί η κατώτατη σύνταξη, θα πάει η 13η σύνταξη, θα αυξηθεί ο κατώτατος μισθός, ότι δίθεν θα αυξηθεί το φορολόγητο στις 12.000 ευρώ, ότι δίθεν θα δώσουν 2 δις για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης, από τα οποία τελικώς δώσανε 200 εκατομμύρια και αυτά πάνω στο έλλειμμα, ότι βεβαίως και κυρίως θα καταργήσουν το μνημόνιο, το θυμάστε αυτό το λέω. Αυτά θα τα έχουμε να τα λέμε στα εγγόνια μας, στα παιδιά μας, καθώς θα μεγαλώνουν αυτό. Θα καταργήσουν το μνημόνιο με ένα άρθρο και ένα νόμο και πράγματι ψήφισαν το μνημόνιο με ένα άρθρο και ένα νόμο, έτσι συνέβη ακριβώς. Άρα λοιπόν, αφού διαψεύστηκαν σε όλα και αφού ακολούθησαν μία διαπραγματευτική τακτική η οποία οδήγησε την Ελλάδα στην απόλυτη ανυποληψία και σε αυτή τη χρέωση που σας είπα στον ελληνικό λαό, αφού έχουν γίνει όλα αυτά, έρχονται τώρα και λένε, ναι, αλλά ξέρετε, εμείς θα διαπραγματευτούμε καλύτερα από εσάς το μνημόνιο, γιατί εμείς το πιστεύουμε. Ακούστε την άλλη παραδοξότητα. Φέραμε, λέει, την καλύτερη συμφωνία. Ναι, αλλά είναι προϊόν εκβιασμού. Για να καταλήξουμε, είναι προϊόν εκβιασμού, οπότε δεν μπορεί να είναι καλή συμφωνία. Μας εκβιάζουν, δεν θέλεις καλές συμφωνίες. Ή είναι μια καλή συμφωνία. Ούτε σε αυτό δεν έχουν καταλήξει. Οι 53 τους βγαίνουν και λένε ότι κοιτάξτε, εμείς δεν την πιστεύουμε τη συμφωνία και θέλουμε να την ανατρέψουμε. Μάλιστα. Αλλά ταυτόχρονα βγαίνει ο κ. Τσίπρας και λέει: εγώ δεσμεύομαι από τη συμφωνία και θα την εφαρμόσω, την οποία δεν πιστεύω και για την οποία θα βρω ισοδύναμα. Αν είχαμε εδώ έναν υποψήφιο του ΣΥΡΙΖΑ και σας είχα από κάτω να τον ρωτάτε και να του λέγατε τι θα κάνει τον ΕΦΙΑ, θα σας έλεγε: θα βρω ισοδύναμα. Δύο δις. Τι θα κάνετε με τις συντάξεις, θα σας έλεγε: θα βρω ισοδύναμα. 1,8. 3,8 δις. Τι θα κάνετε με τη φορολογία των αγροτών, θα βρω ισοδύναμα. Πήγαμε στα 4,5 δις. Τι θα κάνετε με τη φορολογία στα ειδικά σχολεία, θα βρω ισοδύναμα. Είμαστε στα 4,700. Και άμα του κάνατε και μια απλή ερώτηση, ρε μεγάλα, αφού τα βρίσκεις τόσο εύκολα τα ισοδύναμα, δεν τα βρίσκεις και ένα μήνα πριν, να μην είναι μέσα στη συμφωνία, να μην παιδευόμαστε τώρα να τα ψάχνουμε. Τότε να δούμε τι θα απαντούσαμε. Ένα μήνα πριν ήταν που κάνανε τη συμφωνία και σήμερα ξεκίνησαν να ψάχνουν διαπραγμάτευση για τα ισοδύναμα. Ακούστε. Δεν μπορεί να πιστέψει πια, δεν μπορώ να πιστέψω μάλλον ότι είναι δυνατόν ξανά ο ελληνικός λαός με αυτή την πείρα που έχει να μην αξιολογήσει και να πιστέψει ξανά αυτά τα τερατώδη ψέματα. Και υπάρχει και ένα κρίσιμο πράγμα στο οποίο πια δεν πρέπει να έχουμε μεταξύ μας ψευδεστήσεις. Τι είναι εκείνο που απασχολεί σήμερα, τι μας καίει? Μας καίει να φτιάξουμε δουλειές, να βρούμε θέσεις εργασίας για τους ανέργους μας, αυτούς που χάσαν τη δουλειά τους, αλλά και για τα νέα παιδιά που δυσκολεύονται να βρουν δουλειά, και μέσα από αυτό να μεγεθύνουμε την οικονομία και καθώς αυξάνει η ζήτηση στην αγορά εργασίας, να υπάρξει ανάκτηση εισοδημάτων, με δύο λόγια να αυξηθούν οι μισθοί, και ταυτόχρονα θα μεγαλώσει η οικονομία, και αφού μεγαλώσει η οικονομία, να μειώσουμε τους φόρους, γιατί αφού έχουμε μεγαλύτερη οικονομία, θα έχουμε μεγαλύτερη περισσότερη σύσπαρξη φόρων με τους ίδιους φορολογικούς συντελεστές. Άρα θα μπορούμε να μειώσουμε τους φορολογικούς συντελεστές. Αυτό λοιπόν μας απασχολεί, αυτή είναι η κατεύθυνση. Και έρχομαι εγώ και κάνω μια ερώτηση και θέλω να την κάνω την ερώτηση αυτή πρωτίστως και κυρίως στους ανέργους αλλά και στους φτωχούς ανθρώπους. Τι περιμένετε οι άνεργοι? Οι άνεργοι περιμένετε να βρείτε δουλειά. Ωραία. Πώς θα βρείτε δουλειά? Θα βρείτε δουλειά από το δημόσιο, μπορεί να σας το υποσχεθεί σήμερα κανένας αυτό? Ξέρετε ότι αυτό δεν γίνεται. Οι θέσεις είναι περιορισμένες, θα υπάρξουν κάποιες προσλήψεις, αλλά όχι τέτοια έκταση που να μπορούν να απορροφήσουν την ανεργία και μάλιστα την ανεργία που υπάρχει σε αυτό το μέγεθος. Από πού λοιπόν περιμένουμε διέξοδο? Να είμαστε απολύτως συνεννοημένοι όλοι. Την περιμένουμε τη διέξοδο από την ιδιωτική οικονομία. Η ιδιωτική οικονομία είναι αυτή που πρέπει να τραβήξει μπροστά, δηλαδή τι πρέπει να υπάρξουν επενδύσεις, πρέπει αυτές οι επενδύσεις να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας. Εκεί να πάνε να δουλέψουν οι άνθρωποι, να αποκτήσουν εισόδημα και όπως είπα, αυτό να επιτρέψει και τις φορολογικές ελαφρύνσεις. Όταν λέω επενδύσεις, μην φανταστείτε τίποτα τρομερά πολύ. Γιατί όλοι στο μυαλό τους έχουν τις πολύ μεγάλες επενδύσεις. Μια επένδυση η οποία θα βάλει 20 εκατομμύρια ευρώ, θα βάλει 30 εκατομμύρια ευρώ, θα βάλει ίσως παραπάνω όταν είναι ακόμα πιο μεγάλη ή αν θέλετε τη τάξη του ενός των 2 εκατομμυρίων. Δεν μιλάω για αυτό. Ξέρετε τι είναι επένδυση?
Επένδυση είναι το να ανοίξεις μια ταβέρνα και να πεις ότι αγοράζω τραπεζοκαθίσματα και ξοδεύω 10, 15, 20 χιλιάρια για τον εξοπλισμό της ταβέρνας και για να έχω τα τραπέζια και για να έχω τα ψυγεία και για να έχω τη λάτζα. Αυτό είναι μια επένδυση. Ξέρετε γιατί είναι επένδυση στα ταβέρνα? Γιατί σε αυτά τα 15, τα 20 χιλιάρια θα δουλέψει μια λατζέρα, θα δουλέψουν δύο καρσονιάκια, θα έρθει ένας μάγειρας, έφτιαξες 3-4 θέσεις εργασίας γιατί άνοιξες μια ταβέρνα. Αυτό λοιπόν το πράγμα είναι που πρέπει να ξαναπάρει μπροστά, αυτό είναι που πρέπει να γίνει. Από την πολύ μικρή επένδυση αυτού του τύπου, που προφανώς όμως για να γίνει, κάποιος πρέπει να μπορεί να πάει στην ταβέρνα να φάει, κάποιος πρέπει να μπορεί να κάτσει για να μπορέσει ο άνθρωπος ένα κέρδος, από την πολύ μικρή επένδυση μέχρι άλλες μεσές ή μακάρι και τις πιο μεγάλες επενδύσεις. Για να γίνει αυτό, πρέπει λοιπόν να υπάρξει καταρχήν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει, είναι ότι πρέπει να υπάρξει η λεγόμενη άρση των κεφαλαιακών ελέγχων. Αναφέρθηκαν οι καλοί μου συνάδελφοι εδώ, το είπανε βαρβαριστή capital controls. Λοιπόν, στα ελληνικά λοιπόν αυτό είναι ο κεφαλαιακός έλεγχος, είναι οι περιορισμοί που μας έβαλε ο κ. Τσίπρας αφού έκλεισε τις τράπεζες. Και έτσι έχουν δεσμευτεί σήμερα περιουσίες μέσα στις τράπεζες και δεν μπορούν να κινηθούν τα χρήματα και έχει προκληθεί μια τεράστια έφεση στην αγορά. Μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη στην ελεύθερη οικονομία με τράπεζες σε καθεστώς κεφαλαιακών ελέγχων? Απάντηση. Όχι. Δεν γίνεται. Γιατί δεν μπορούν να χρηματοδοτηθούν οι επιχειρήσεις, γιατί δεν μπορεί να χρηματοδοτηθεί η αγορά, γιατί δεν πέφτουν χρήματα στην αγορά. Αν δεν αρθούν οι κεφαλαιακοί ελέγχοι, δεν θα υπάρξει ανάπτυξη ελληνικής οικονομίας. Ξεκαθαρίζεται. Πάμε λοιπόν. Προτεραιότητα. Μείζον προτεραιότητα. Κεντρική, μεγίστη προτεραιότητα. Η οποία πρέπει να γίνει πιο στο χρονικό διάστημα. Να αρθούν οι κεφαλαιακοί έλεγχοι. Πώς θα γίνει αυτό? Για να γίνει αυτό, πρέπει να ανακεφαλαιοποιηθούν οι τράπεζες. Τι είχαμε ανακεφαλαιοποιήσει τις τράπεζες πέρυσι τον Νοέμβριο? Ναι. Τις είχαμε πληρώσει, τις είχαμε ανακεφαλαιοποιήσει. Ήταν έτοιμες. Και ήταν έτοιμη και η ρύθμιση των κόκκινων δανείων. Και είχαν εκτιμηθεί το κόστος της ρύθμισης των κόκκινων δανείων μέσα στην ανακεφαλαιοποίηση που κάναμε. Και τι έκανε ο κ. Τσίπρας? Τις κατέστρεψε, τις έκλεισε. Και επειδή είδα νέα παιδιά εδώ μέσα, να το θυμάστε αυτό στη ζωή σας. Γιατί τα 20-25 δις που θα πληρώσουμε τώρα στο χρέος, αναλαμβάνουμε από το χρέος, για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, αυτό το θέση που θα πληρώσει η νέα γενιά στο μέλλον, αυτό έχει όνομα. Τσίπρας Καμένος. Αυτοί μας φέσωσαν τα 25 δις για την καινούργια ανακεφαλαιοποίηση. Χρειαζόμαστε λοιπόν να γίνει ανακεφαλαιοποίηση. Ανακεφαλαιοποίηση πώς θα γίνει? Χρειάζεται λεφτά. Τα λεφτά από πού έρχονται? Από το πρόγραμμα. Πώς εκταμιεύονται? Με την εκτέλεση του προγράμματος. Όσο καθυστερείς λέγοντας ότι θα ξανασυζητήσεις το πρόγραμμα όλο από την αρχή, αυτό που ψήφισες πριν από ένα μήνα, αυτό που μας εισηγήθηκες πριν από ένα μήνα, αυτό που εγκρίναμε με την δική σου καταστροφική διαπραγμάτευση πριν από ένα μήνα. Μας λες ότι τώρα θα ξαναρχίσει να το διαπραγματεύεσαι και αυτή είναι η ατζέντα σου. Αυτό τι σημαίνει? Δεν εκταμιεύονται ποσά. Αφού δεν εκταμιεύονται ποσά, δεν προχωράει η κεφαλαιοποίηση. Άρα δεν έρονται οι κεφαλαιακοί περιορισμοί. Άρα δεν υπάρχει ανάπτυξη. Άρα συνεχίζουμε να βυθιζόμαστε στην ύφεση. Κυρίες και κύριοι, ο Τσίπρας και η παρέα του δεν άλλαξαν μυαλά. Πάλι τα ίδια λένε, πάλι για διαπραγματεύσεις, πάλι θα μας βυθίσουν στην ύφεση. Η ψήφος σας είναι κρίσιμη γιατί έχει τεράστια σημασία το πού θα πάμε από εδώ και πέρα. Εάν πάλι ο ελληνικός λαός ψηφίσει λάθος, δεν είναι έτσι ωραία και άνετα τα πράγματα ότι και ο ένας θα κάνει λίγο το μνημόνιο και ο άλλος θα κάνει το μνημόνιο και αυτό δεν έχει καμία σημασία. Έχει σημασία και σας εξήγησα με πολύ πρακτικό τρόπο γιατί έχει σημασία. Δεύτερο μεγάλο ζήτημα το οποίο ανακύπτει. Εμείς δεν έχουμε αναλάβει και δεν έχουμε δώσει καμία υπόσχεση σε αυτές τις εκλογές. Καμία. Παρά μόνο μία. Αυτή που δώσαμε απέναντι στους αγρότες. Καμία άλλη δέσμευση δεν έχουμε αναλάβει. Δώσαμε μία ότι ο φόρος ο οποίος με έχει ουσιαστικά εισαχθεί μέσα στο μνημόνιο και είναι να ψηφιστεί για να οδηγηθεί η φορολογία των αγροτών από το 13 στο 26%, αυτό είπαμε ότι θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια και θα εξαντλήσουμε κάθε δυνατό μέσο προκειμένου να μην επιβληθεί. Δεν έχουμε λάβει καμία άλλη δέσμευση παρά μόνο την γενική στρατηγική μας στόχευση. Ότι θέλουμε να μειώσουμε τη φορολογία,
Και θέλουμε να τη μειώσουμε μόλις οι συνθήκες το επιτρέψουν. Θα πει κάποιος, κύριε, δεν σας πιστεύω. Σωστό. Εγώ δεν θέλω να μας πιστεύετε έτσι γενικώς. Θέλω να μας πιστεύετε άμα έχουμε κάνει πράγματα. Γιατί? Γιατί ξέρετε, εμείς την ξαναπήραμε την πατρίδα σε κατάσταση καταστροφής το 12. Την ξαναπήραμε στα μαύρα της τα χάλια. Την πήραμε με ύφεση στο 7%. Και την παραδώσαμε με ανάπτυξη στο 0,5%. Την πήραμε με ελλείμματα στο 5%. Και την παραδώσαμε με πυρονάσματα στο 0,3%. Την πήραμε με ανεργία στο 25%. Και την παραδώσαμε με ανεργία στο 24,5%. Και ο κύριος Τσίπρας, αφού τα πήρε αυτά, δηλαδή την πήρε με 0,5% ανάπτυξη, θα μας κλείσει με 4% ύφεση. Την πήρε με 0,3% πλεονάσματα και θα μας παραδώσει με 1% ελλείμματα. Και την πήρε με 24,5% ανεργία και θα την πάει στο 29% την ανεργία. Αυτό έγινε μέσα στο 7. Άρα λοιπόν, προσέξτε, εμείς σταθεροποιήσαμε την οικονομία μέσα στο 2014. Και ακούστε, ακούστε το. Γιατί αυτό είναι νομίζω από τα πιο ενδιαφέροντα. Τι έγινε μέσα στο 2014. 500 εκατομμύρια δώσαμε το κοινωνικό μέρισμα. 362 εκατομμύρια μειώσαμε τις εργοδοτικές εισφορές. 220 εκατομμύρια μειώσαμε την επιβάρηση των ένφια, το Σεπτέμβριο του 2014 θυμίζω. Πήγαμε την εστίαση από το 23 στο 13%. Μειώσαμε κατά 30% την έκτακτη εισφορά. Μειώσαμε τον ειδικό φόρο κατανάλωση στη θέρμανση. Καλύψαμε υγειονομικά όλους τους ανασφάλιστους, τόσο στην υγειονομική τους περίθαλψη, όσο και στη φαρμακευτική τους. Δώσαμε τα μισά χρήματα, αυτά μπορέσαμε, σαν που επιδικάστηκαν από το Συμβούλιο της Επικρατείας στους στρατιωτικούς και στους αστυνομικούς, όσα επιδικάστηκαν και όσα ήταν δυνατόν να δοθούν. Ξέρετε πόσα λεφτά γυρίσαμε στην κοινωνία, κάνοντας πλεονάσματα και διατηρώντας την οικονομία σε ανάπτυξη. 2.300 εκατομμύρια κάνει αυτός ο λογαριασμός που σας είπα και ο κύριος Τσίπρας μας μιλάει για τα 200 εκατομμύρια της ανθρωπιστικής κρίσης πάνω στο έλλειμμα. Και αυτό δεν αναγνωρίζεται από τον ελληνικό λαό. Δεν το καταλαβαίνει μετά από αυτή την εμπειρία που είχε. Εδώ λοιπόν τι έχουμε μπροστά μας. Εμείς λέμε ξεκάθαρα, στρατηγική μας στόχευση είναι μείωση των φόρων. Αλλά αυτό θα γίνει μόλις το επιτρέψουν οι συνθήκες. Δηλαδή, μόλις η χώρα αναπτύσσει την αξιοπιστία της, μόλις η οικονομία αρχίσει να λειτουργεί, μόλις αρχίσουμε ξανά να παράγουμε πλούτο. Θέλω μόνο να αναφερθώ σε ένα ακόμα θέμα. Γιατί η ζωή δεν είναι μόνο η οικονομία. Παλέψαμε 2,5 χρόνια να αντιμετωπίσουμε ένα κρίσιμο ζήτημα. Και αυτό ήταν το αναστατικό. Ήταν κυριολεκτικά εκτός ελέγχου. Πήραμε, προσπαθήσαμε, ακολουθήσαμε συγκεκριμένες πολιτικές. Κλείσαμε τα χρυσαίωμα σύνορα με το φράχτη από τον Εύρο. Ακολουθήσαμε πολιτικές ανάσχεσης της εισόδου των μεταναστών στα θαλάσσια σύνορα. Φτιάξαμε κέντρα υποδοχής κλειστά, στα οποία κρατούνται μέχρι να διεκπαιρεωθούν οι υποθέσεις τους οι μετανάστες. Ακολουθήσαμε μια περιοριστική μεταναστευτική πολιτική και ανακόψαμε τις μεταναστευτικές ροές. Και ξαφνικά αρχίζει και αλλάζει το μεταναστευτικό ρεύμα. Και αρχίζουν και έρχονται, βλέπετε τις εικόνες στα νησιά μας, βλέπετε την μετακίνηση η οποία γίνεται από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη, βλέπετε την πίεση στα βόρεια σύνορα, βλέπετε ποια είναι η κατάσταση. Έρχονται και λένε, τι να κάνουμε, άλλαξαν οι συνθήκες, φταίει ο πόλεμος στη Συρία. Σοβαρά. Ο πόλεμος στη Συρία. Ο πόλεμος στη Συρία είναι 4 χρόνια. Από τη χρονική στιγμή που ξεκίνησε ο πόλεμος στη Συρία, η Τουρκία έχει δεχθεί 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες. Γιατί αυτοί μέχρι τον Ιανουάριο του 2015 πήγαιναν στην Τουρκία και δεν έρχονται στην Ελλάδα? Τι άλλαξε τον Ιανουάριο του 2015? Ένα και μόνο ένα. Η κυρία Τασία. Τίποτα άλλο δεν άλλαξε. Η κυρία Τασία έγινε υπουργός μεταναστευτικής πολιτικής και είπε τα ωραία, είπε τα εξής. Σταματάει η ανάσχεση στα σύνορα, γκρεμίζουμε το φράχτη, δεν φυλάμε τα θαλάσσια σύνορα. Ο κύριος Τσίπρας ξέχασε το τι είχαμε, δεν το έχει υπόψη του, ότι υπάρχουν θαλάσσια σύνορα και θα δώσουμε ταξιδιωτικά έγγραφα σε όλους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, αλλά θέλουν να φύγουν να πάνε στην Ευρώπη. Με συγχωρείτε, αν εσείς ήσασταν απέναντι και περιμένατε,
Και ερχόταν ένας υπουργός της άλλης χώρας και έλεγε: δεν ελέγχουμε τίποτα και ελάτε να σας δώσουμε χαρτιά. Τι θα περιμένατε? Θα ερχόσασταν τρέχοντας και ήρθαν. Προσέξτε όμως τη διαπίστωση, κυρία Δασία, τότε, ότι δεν μπορεί να δώσει ταξιδιωτικά έγγραφα. Και επομένως αυτοί μας έχουν μείνει εδώ. Άρα λοιπόν, στο ζήτημα της μεταναστευτικής πολιτικής, και προτού αυτό δημιουργήσει εκρηκτική βόμβα. Διότι βεβαίως τα δικαιώματα των προσφύγων πρέπει να προστατεύονται, των προσφύγων όμως, πρόσφυγες δεν είναι όλοι, οι οικονομικοί μετανάστες δεν είναι πρόσφυγες, είναι παράνομοι μετανάστες. Οι πρόσφυγες μόνο δικαιούνται ασύλου και προστασίας, οι υπόλοιποι όλοι πρέπει, με σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, να επαναπατρίζονται, να γυρνάνε στις πατρίδες τους. Άρα λοιπόν, εδώ υπάρχει τεράστιο θέμα. Και πρέπει οπωσδήποτε να εγκαταληφθεί αυτή η τραγική, η καταστροφική πολιτική που ακολούθησε ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό το οκτάμινο και να επιστρέψουμε σε μια ορθολογική μεταναστευτική πολιτική που έχει ανάσχεση στα σύνορα, που εν συνεχεία έχει αποτελεσματικούς διοικητικούς ελέγχους σε κέντρα τα οποία είναι κλειστά και επομένως μια περιοριστική μεταναστευτική πολιτική για να προστατεύσουμε τη χώρα μας. Το ίδιο αναφέρθηκε ο Δημολέων στα ζητήματα της αντιγκλιματικής πολιτικής και της παιδείας. Μπροστά μας βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμιο. Και η αλήθεια είναι ότι η επόμενη κυβέρνηση θα κληθεί να αναλάβει τη διαχείριση μιας εξαιρετικά κακής συμφωνίας, η οποία έχει φορτώσει ένα τεράστιο κόστος στον ελληνικό λαό. Πρέπει όμως να σας πω κάτι, και πρέπει εδώ ως άνθρωποι μιας παράταξης μεγάλης και ιστορικής να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Οι δικές μας αξίες, οι δικές μας αρχές, η δική μας κοσμοθεωρία και κοσμαντήληψη είναι απαιτητική. Γιατί? Γιατί εμείς αγαπάμε την πατρίδα μας και είμαστε αφοσιωμένοι σε αυτό το κοινό καλό. Περνάμε ωραία με τις οικογένειές μας, αγαπάμε πολύ τον θεσμό της οικογένειας και πιστεύουμε στην αξία του και στη λειτουργία. Πιστεύουμε στην εργασία ως αξία, ως αρετή, ως ένα ηθικό καθήκον. Πιστεύουμε στις παραδοσιακές και θρησκευτικές αξίες. Πιστεύουμε, σε τελευταία ανάλυση, στην αποταμίευση και στην αξιοκρατία. Ο καθένας πρέπει να προκόβει σύμφωνα με τις δυνάμεις του. Και ακριβώς επειδή αυτές οι αξίες είναι απαιτητικές, είναι αξίες οι οποίες τι κάνουν σε οικονομικό επίπεδο? Δημιουργούν πλούτο. Γιατί? Γιατί αφού είσαι με την οικογένειά σου, αφού αγαπάς την πατρίδα σου, αφού εργάζεις, αφού πιστεύεις στην αξιοκρατία, αφού πιστεύεις στην αξία της αποταμίευσης, δημιουργείται αυτό το οποίο λέμε κεφαλαϊκή συσσόρευση. Κάνεις περιουσίες, είναι νοικοκυρεμένα τα δημόσια οικονομικά, όλα είναι μετρημένα, δεν ζεις έναν έκλειτο και σπάταλο βίο, αλλά όλα είναι μετρημένα και ενταγμένα μέσα σε αυτό το αξιακό πλαίσιο. Αυτές οι αξίες της παράταξής μας δημιουργούν, όπως σας είπα, πλούτο. Αλλά είναι απαιτητικές. Και κάποια στιγμή ο λαός μας κουράζεται από αυτή την προσπάθεια και κοιτάει και απέναντι κάποιους. Ο ένας του λέει λεφτά υπάρχουν, ο άλλος του λέει θα σκίσω τα μνημόνια, ο άλλος του λέει έχω έναν εύκολο τρόπο για να γίνουμε πλούσιοι. Τους πιστεύει, τους παίρνει στην εξουσία, παίρνουν ό,τι έχει φτιάξει η παράταξή μας με τόσο πολύ κόπο, με τη συμμετοχή του ελληνικού λαού και τα καταστρέφουν. Και αφού γίνει η καταστροφή, τότε ο ελληνικός λαός κάτι θυμάται και τι κάνει? Μας ξαναφωνάζει για να ξαναπάρουμε το δρόμο της δημιουργίας. Κυρίες και κύριοι και αγαπητοί συμμαχητές, όπως πάντα, έτσι και τώρα, η παράταξή μας θα αναλάβει την ευθύνη να ξαναφτιάξει την πατρίδα. 20 Σεπτεμβρίου ο ελληνικός λαός μας δίνει εντολή. 20 Σεπτεμβρίου ξεκινάμε
20 Σεπτεμβρίου κυβέρνηση Νέα